Είμαστε μαζί για να κάνουμε ένα unboxing και ένα review για ένα ασύρματο ηχείο Bluetooth της Crypto. Αυτό είναι το κουτάκι του, όπως το βλέπετε. Crypto Bacon. Η συσκευασία του είναι μια πολύ απλή συσκευασία. Από ό,τι βλέπω εδώ είναι το ηχιάκι 2,5 W, έχει δύναμη, είναι 4 ohm, συνδέεται Bluetooth, έχει μπαταρία 300 mAh και το maximum που μπορούμε να το συνδέσουμε στο ρεύμα είναι 5V μέχρι 500 mAh ο φορτιστής μας. Να κάνουμε ένα unboxing λοιπόν για αυτό το μικρό ηχιάκι. Να το ανοίξουμε. Όπως βλέπουμε εδώ έχουμε το ηχιάκι μας. Να το αφήσουμε λίγο. Να δούμε μέσα. Εδώ έχει άλλο ένα κουτάκι. Μέσα στο κουτάκι έχει οδηγίες χρήσης. Αυτή εδώ είναι η εγγύηση του. Εγγύηση καλής λειτουργίας της Crypto. Και αυτό εδώ είναι οι οδηγίες χρήσης, πώς συνδέεται μέσω Bluetooth. Το συγκεκριμένο ηχιάκι μπορεί να συνδεθεί και μέσω καλωδίου. Και έχουμε και λέμε, έχουμε μέσα εδώ στο κουτάκι μας το USB για τη φόρτισή του. Μπορούμε να βάλουμε ένα φορτιστή 5V μέχρι 300 mAh για δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα, ή να το φορτίσουμε από το laptop ή από τον υπολογιστή μας. Αυτό είναι το καλωδιάκι. Και αυτό εδώ είναι το καλωδιάκι άμα θέλουμε να το συνδέσουμε το ηχιάκι μας με τη συσκευή μας ενσύρματα. Άμα η συσκευή μας η άλλη δεν έχει Bluetooth ή δεν θέλουμε Bluetooth, εγώ αυτό το συγκεκριμένο ηχιάκι το πήρα περισσότερο για το tablet μου, που συνήθως τα tablet δεν έχουν καλά ηχεία, και μπορώ να πω ότι είμαι αρκετά ευχαριστημένος. Για να δούμε λίγο το ηχιάκι απ' έξω. Εδώ έχουμε την υποδοχή που είναι για να φορτίζει. Εδώ έχουμε το λαμπάκι της λειτουργίας. Και εδώ έχουμε την υποδοχή για να βάζουμε το καλώδιο άμα θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε ενσύρματα. Εδώ έχουμε ένα διακόπτη, στη μέση είναι το off. Εδώ πέρα είναι η θέση για το Bluetooth άμα θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε ασύρματα, και εδώ το βάζουμε στο on όταν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε με το καλώδιό μας. Αυτό είναι το ηχιάκι βασικά. Θα σας κάνω και μία επίδειξη να δείτε πώς ακούγεται. Άμα θέλουμε να το συνδέσουμε μέσω Bluetooth, είναι απλό. Το βάζουμε στη θέση Bluetooth εδώ, κάνουμε αναζήτηση από τη συσκευή μας, από το tablet ή από το κινητό μας, και μόλις το βρει πατάμε το κωδικό 4 μηδενικά και αυτό αυτόματα συνδέεται. Έχει δουλέψει με ό,τι το έχω συνδέσει, έχει δουλέψει χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Και θα σας δείξω τώρα και τι δύναμη έχει. Έχω εδώ το ταμπλετάκι, ένα τάμπλετ. Ένα λεπτό να το βάλουμε. Μισό λεπτό να το ανοίξουμε. Μισό λεπτό να το ανοίξουμε. Bluetooth. Βλέπετε. Πατάμε στο ταμπλετάκι μας. Πάμε στις ρυθμίσεις. Από ό,τι βλέπω συνδέθηκε αυτόματα μόνο του. Για να δούμε τώρα, πατάμε για να βάλουμε κάτι για
Να δούμε. Τι να βάλουμε τώρα. Για να δούμε τώρα. Εδώ είναι. Αυτά λοιπόν. Αυτά λοιπόν για αυτό το βιντεάκι, το κλείνουμε, μην μας κόψει και το YouTube για πνευματικά δικαιώματα. Αυτά λοιπόν και μέχρι την επόμενη φορά τα ξαναλέμε. Bye bye!